κρεμμυδάκι, σκορδάκι, καροτάκια, ντόματο χυμός, κομμένο, πώς το λένε, spring onion με thyme και φασόλια γίγαντες. Τώρα δεν ξέρω στην Εστονία αν αυτά θεωρούνται γίγαντες ή όχι, αλλά ναι, φασόλια γίγαντες. Εδώ μέσα κανονικά ξέρω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσεις ντομάτες, αλλά πριν από λίγο καιρό είχα φτιάξει μακαρόνια με κιμά και έβαλα ουσιαστικά ντομάτες και άλλα διάφορα εδώ μέσα. Οπότε ναι, εδώ είναι δικό μου μείγμα, μην βλέπετε τι γράφει. Και άντε να δούμε τι θα δούμε. Φασόλια γίγαντες στην Εστονία. Τώρα θα βάλω τα φασόλια μου να βράσουνε για κάνα 30 λεπτό. Δεν έχω καταλάβει, να πω την αλήθεια, για πόση ώρα πρέπει να βράσουνε, αλλά βλέποντας και κάνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι δεν είμαι μάγειρας. Οπότε ναι, αν αυτό φαίνεται λάθος, μάλλον είναι. Με συγχωρείτε. Αναγκαστικά, καθώς κοιτάζοντας για άλλες συνταγές, είδα ότι τα καροτάκια μου είναι λίγο τεράστια. Δυστυχώς πρέπει να κάνω ένα έξτρα βήμα και να τα κόψω όλα στη μέση. Βασικά το πρόβλημα δεν είναι τα καροτάκια. Το πρόβλημα είναι ότι εγώ είμαι λίγο περίεργος και δεν μου αρέσει να έχω μεγάλα κομμάτια από λαχανικά μέσα στο φαγητό. Μπορείτε να με πείτε και παιδάκι, άμα θέλετε. Δεν έχω πρόβλημα. Έτσι κι αλλιώς η μεγαλύτερη δικαιολογία που είχα όταν ήμουν πιτσιρικάς ήταν ότι έλεγα στους γονείς μου ότι θα μετακομίσω και θα φτιάχνω το δικό μου φαγητό όπως θέλω. Οπότε ναι, τώρα πλέον έχω τη δυνατότητα να κόψω τα καροτάκια λίγο πιο μικρά για να καλύψω την περιέργειά μου. Οπότε τα καροτάκια κοπήκανε. Τώρα κοιτούσα μια συνταγή του κυρίου Άκη. Όλοι ξέρετε ποιος είναι ο Άκης, δεν χρειάζεται να κάνω drop το επώνυμο. Ο κύριος Άκης τα θέλει όλα τεράστια, αλλά από ό,τι βλέπετε εγώ τα έχω κόψει πάρα πολύ μικρά. Αλλά ναι, όπως το αρέσει του καθενός. Έχω προθερμάνει το τηγάνι μου, επιτέλους. Από ό,τι μπορείτε να δείτε αχνίζει σαν τρελό, οπότε θα αρχίσω να ρίχνω τα καροτάκια μου μέσα. Χαμηλώσω βέβαια λίγο τη φωτιά, γιατί δεν θέλω να τα κάψω, θέλω να τα σετάρω λίγο. Οπότε ξεκινάμε με τα καροτάκια και σιγά σιγά θα μπουν και τα υπόλοιπα για να φτιαχτεί η βάση στην οποία θα μπουν μέσα τα φασόλια. Λοιπόν, τα καροτάκια μου σοτάρουν για αρκετή ώρα πλέον, οπότε θα σταματήσω να τα έχω μόνα τους εκεί και θα βάλω και το κρεμμυδάκι με το φανταστικό μου σκόρδο, γιατί αγαπάω το σκόρδο, λατρεύω το σκόρδο. Και για τα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσω, αφού αρχίσω να αναμειγνύω τα πάντα βέβαια, έχουμε κόκκινη πιπεριά τριμμένη. Συγγνώμη, δεν παίζει αυτή τη στιγμή να πάω μέχρι το σούπερ μάρκετ να πάρω καινούργια πιπεριά φρέσκια. Έχουμε κανέλα, έχουμε βασιλικό, πάλι ξεραμένο και ειδικωμένο. Θέλω να χρησιμοποιήσω και λίγο βασιλικό, λίγο parsley, λίγο βασιλικό. Δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή η λέξη, συγγνώμη, είμαι στην Εστονία σχεδόν 3 χρόνια. Και ρίγανη. Αυτά θέλω να χρησιμοποιήσω για την ώρα και εννοείται στο τέλος θα βάλω και την δικιά μου μίξη ντοματοχυμού και ό,τι άλλο. Λίγο αλατάκι, τριμμένο αλατάκι και καστανή ζάχαρη, γιατί εδώ πέρα ζούμε σε ένα υγιεινό σπίτι, δεν μπορούμε να πάρουμε κανονική ζάχαρη, δεν θέλουμε. Και μετά ψιλοκομμένο spring onion με, δεν ξέρω αν θεωρείται πιο φρέσκο αυτό το thyme. Αυτά. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Έτσι λοιπόν έχουμε καταλήξει, τώρα που πλέον έχουν αναμειχθεί όλα. Τελικά χρησιμοποίησα 1,5 κουταλιά αλάτι και 1,5 κουταλιά καστανής ζάχαρης. Αρκετά μπαχαρικά, γιατί μου αρέσουν τα μπαχαρικά. Και τώρα σκέφτομαι να τα αφήσω λίγο ακάλυπτα και μετά θα τα καλύψω κιόλας για να μπορέσουν να απορροφηθούν ουσιαστικά όλα τα υγρά πάλι πίσω στο φαγητό. Τα φασόλια δεν είναι και πολύ ενθουσιασμένα, αλλά έχουν αλλάξει χρώμα, οπότε πιστεύω είμαστε σε καλή πορεία.
Έτσι κι αλλιώς σημασία έχει να μαλακώσουν, όχι να είναι έτοιμα, γιατί μετά θα τα βάλω και στο φούρνο. Τα φασόλια μου έχουν μαλακώσει λίγο, έχουν κάτσει να βράσουν αρκετή ώρα πλέον και τα λαχανικά έχουν σοτάρει και έχουν αρχίσει να λιώνουν, που για μένα είναι ευλογία, για τον λόγο ότι αν δεν είναι λιωμένα δεν θα το ευχαριστηθώ και πάρα πολύ το φαγητό. Ας ελπίσουμε βασικά ότι θα το ευχαριστηθώ γενικά, γιατί όπως ανέφερα δεν είμαι μάγειρας, δεν είμαι σεφ και η εμπειρία μου με τη μαγειρική, όπως και με τη σινεματογραφία, όπως μπορεί να καταλάβετε από τις περίεργες κινήσεις της κάμερας, είναι πολύ περιορισμένη. Κυρίως μαγειρεύω για τον εαυτό μου και καμιά φορά για την κοπέλα μου. Κάποτε μαγείρευα και για ένα φίλο μου, όταν ήμασταν συγκάτοικοι. Αλλά ναι, μέχρι εκεί έχει φτάσει η εμπειρία μαγειρικής. Τα φασόλια μου έχουν πλέον βράσει. Πιστεύω είναι έτοιμα για φούρνο, αλλά πριν το φούρνο θέλω να τα ρίξω λίγο μέσα στη σάλτσα, να σοτάρουν και αυτά. Αν αυτό είναι λάθος βήμα, συγγνώμη στον εαυτό μου, γιατί μόνο εγώ θα το φάω. Οπότε ναι, για να δούμε το αποτέλεσμα. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε ή το παρατηρήσατε, να έχω αλλάξει σε ένα μεγαλύτερο τηγάνι, γιατί το άλλο ήταν λίγο μικροσκοπικό για την τεράστια ποσότητα φασολιών που μαγείρεψα. Όταν λέω τεράστια εννοώ ένα 500 γραμμαρίων σακουλάκι ολόκληρο, γιατί το να χρησιμοποιώ μεζούρες και το να χρησιμοποιώ το μάτι μου είναι ο τρόπος με τον οποίο μαγειρεύω. Οι μεζούρες, ας πούμε, απλά ότι έφυγαν από το παράθυρο, οπότε απλά είπα 500 γραμμάρια φασόλια γίγαντες, γιατί όχι, μπορώ να το κάνω. Οπότε ναι, για τις επόμενες 3 μέρες μάλλον θα τρώω φασόλια γίγαντες. Μετά από αρκετό σοτάρισμα τα φασόλια είναι έτοιμα για τον προτελευταίο τους προορισμό πριν το στομάχι μου ή το πιάτο, I guess. Από ό,τι βλέπετε χρησιμοποιώ ένα μεγάλο ταψί. Τώρα θα βγάλω λίγο αλουμινόχαρτο να καλύψω το ταψί και θα τα βάλω στο φούρνο που έχει προθερμανθεί περίπου 10 λεπτά στους 250 βαθμούς. Θα τα βάλω λοιπόν στο φούρνο, καλυμμένα για 1 ώρα και 1 τέταρτο και μετά για 1 τέταρτο θα τα έχω χωρίς κάλυψη για να σκληρύνει το πάνω μέρος. Τα φασόλια μου είναι πλέον φυλακισμένα κάτω από το αλουμινόχαρτο και έτοιμα για όλα. Ο φούρνος είναι ζεστός και φωνάζει το όνομά τους. Οπότε ας ελπίσουμε για το καλύτερο. Με προσευχές και με τραγούδια θα τα υποδεχθώ σε 1 ώρα και 1 τέταρτο. Ήρθε πλέον η ώρα να βγουν τα φασόλια από το φούρνο και να δούμε τι θα δούμε. Μία πρώτη ματιά και εννοείται θα τα βάλω για άλλα 15 λεπτά χωρίς το αλουμινόχαρτο, απλά έχω την περιέργεια. Εμφανισιακά δηλώνω ικανοποιημένος. Για να δούμε και από γεύση τι γίνεται. Τα φασόλια έχουν μαλακώσει αρκετά. Δεν το περίμενα ότι θα είναι τόσο καλά. Περίμενα ότι θα είναι μια αποτυχία. Αλλά προς το παρόν, από ό,τι γεύτηκα και από ό,τι βλέπω, είμαστε σε καλό δρόμο. Για να δούμε σε 15 λεπτά. Λοιπόν, τα 15 λεπτά πέρασαν. Αρκετά ταλαιπωρήσαμε το φούρνο και την κουζίνα για σήμερα. Και τώρα ας ελπίσουμε ότι δεν τα έχω κάψει. Οπα. Φασόλια γίγαντες στην Εστονία. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν φτιάξετε την ίδια συνταγή και σας βγει καλή, τέλεια, γιατί εγώ όλα αυτά τα έχω κάνει με ντομάτι σήμερα.
Τα φασόλια φαίνεται να έχουν μαγειρευτεί με τη σωστή δόση θερμότητας. Δεν έχω ιδέα αν ήταν όντως η σωστή θερμοκρασία στην οποία τα έφτιαξα, γιατί στην αρχή είχα προθερμάνει το φούρνο στους 250, μετά από τους 250 πήγα στους 150 γιατί δεν ήθελα να τα κάψω για 1 ώρα και 1/4 μέσα στο φούρνο, και μετά, αφότου δοκίμασα, ανέβασα λίγο τη θερμοκρασία για να ψηθούν πιο καλά. Επίσης, κατά τη διάρκεια του ψησίματος έβαλα λίγο παραπάνω νερό μέσα, γιατί είχε ξεμείνει εντελώς και νόμιζα ότι θα καούν. Και τώρα έχουμε καταλήξει με αυτά τα πολύ ωραία φασόλια. Οπότε ναι, καλή μου όρεξη, καλή όρεξη και σε εσάς, άμα το φτιάξετε κι εσείς. Ελπίζω να σας πετύχει. Εμένα από καθαρή τύχη μου πέτυχε σήμερα και ναι. Αυτή ήταν η εμπειρία μου να φτιάξω φασόλια γίγαντες ως Έλληνας στην Εσθονία. Με πλήρη ελληνικά προϊόντα, εννοείται. Μετά από δοκιμή του φαγητού μπορώ να πω με σιγουριά ότι πέτυχαν, μ' αρέσουν. Αυτό το πιάτο είναι γεμάτο αναμνήσεις, όχι απλά φασόλια. Μπορεί να κοίταξα λίγα βίντεο στο YouTube για reference, έτσι, για μία ιδέα, γιατί όταν ξεκίνησα να φτιάχνω αυτό το φαγητό και να το προετοιμάζω, ουσιαστικά το έκανα από ανάμνηση που είχα από τη γιαγιά μου. Να είναι καλά, ευτυχώς είναι ακόμα μαζί μας, αλλά δυστυχώς, όπως οι περισσότεροι μεγάλοι άνθρωποι, δεν μπορεί πλέον να φτιάξει αυτό το φαγητό, και μιας και εγώ είμαι πλέον μακριά, δεν μπορώ να πάω να το φτιάξω μαζί της. Οπότε το έφτιαξα με τις αναμνήσεις που μου έδωσε. Ξανά ένα από τα αγαπημένα μου φαγητά και ένα μικρό edit σε αυτό που είπα νωρίτερα. Το φαγητό είναι φτιαγμένο από εσθονικά προϊόντα. Ό,τι προϊόν έχω χρησιμοποιήσει για να φτιάξω το σημερινό φαγητό είναι από το εσθονικό σούπερ μάρκετ. Τίποτα πολύ ακριβό, τίποτα το extreme. Αν βγάλουμε την τιμή του λαδιού που χρησιμοποίησα, μου κόστισε γύρω στα 10 με 15 ευρώ να φτιάξω αυτό το φαγητό, και από ό,τι μπορείτε να δείτε είναι γύρω στις 8 με 7 μερίδες φαγητό. Οπότε ναι, εγώ πιστεύω ότι αξίζει, και αυτά από εμένα. Καλή συνέχεια.